Ρε Αντώνη, είδα κάτι σχόλια στο TikTok. Τι έγινε στον Κανέλο, ταβέρνα ανοίξατε? Ταβέρνα εμείς, σιγά μην το κάνουμε και American Bar. Μα αφού βλέπουν τραπέζια, βλέπουν τον κόσμο να τρώει. Λογικό δεν είναι? Λογικό είναι να θες να φας το ψάρι σου φρέσκο τη στιγμή που το διαλέγεις από τον πάγκο. Τα τραπέζια είναι στο κατάστημα για τη μάνα που τρέχει, για τον εργένη, για τον νέο που θέλει καθαρή πρωτεΐνη. Κοίτα να δεις, ο Κανέλος στις 5 η ώρα κλειδώνει. Ποια ταβέρνα κλείνει 5 η ώρα? Η δουλειά μας έχει να κάνει με τη θάλασσα. Το βράδυ ξεκουραζόμαστε για να είμαστε εδώ χαράματα και να διαλέξουμε τα καλύτερα ψάρια. Εδώ διαλέγεις, ζυγίζεις, στο ψήνουμε και στο φέρνουμε στο σπίτι. Απλά πράγματα, μην μπερδεύεστε. Λοιπόν, για να το ξεκαθαρίσουμε. Φρέσκο ψάρι στο πιάτο σας, ναι. Κρατήσεις για δείπνο όμως στις 10 η ώρα το βράδυ, όχι. Σε περιμένουμε στον Κανέλο καθημερινά, Δευτέρα με Σάββατο, 7 το πρωί με 5 το απόγευμα για να φας το ψαράκι σου χωρίς κόπο και άγχος.